Μια χαρά, Καράμπαμπας. Ναι, Μπορεί να κάνει παραγγελία. ναι, πείτε μου. Λοιπόν, θα ήθελα ένα κεμπάμπ. Τι να έχει μέσα? Τι έχετε? Ντομάτα, πατάτα, κρεμμύδι, τζατζίκι, σάλτσα. Ωραία, βάλτε τα όλα. μουστάρδα. Ναι, Ένα χάρτ θα ήθελα. ένα. Χάρτ. Κάτσε γιατί δεν το άκουσα πολύ. Ένα. Σαλάτα λέω, σαλάτα χωριάτικη. Α, μία σαλάτα χωριάτικη. Ναι. Ναι. Και ένα φρέι. Αυτά. Ναι, και ένα φρέι. Ξέρεις, κάνει διακοπές στο τηλέφωνο, σ' ακούω καλά. Αυτά, ναι. Πού να τα φέρουμε? Ιωνιδών 94. Ιωνιδών. Ναι, είναι στη Φρεατίδα. Ιωνιδών 94. Ναι. Μάνος Λίτρας. Το όνομα? Μάνος Λίτρας. Όροφος. Πρώτος, συγγνώμη. Πρώτος. Ναι, πρώτος. Έγινε φίλε. Μισό λεπτό, το ακούτε? Θα ήθελα και ένα... Και ένα. Φίλε, κάνει διακοπές, δεν σ' ακούω. Λέω, θα ήθελα μια σαλάτα. Δεν ακούω, δεν μου λες, δεν ακούω. Ένα... Κάνει διακοπές, δεν σ' ακούω καθόλου, τι μου λες. Μία. Τι να σου πω τώρα, δεν ακούω τίποτα. Ρε φίλε, ένα αρχίδι του Καράμπαμπα, θέλω 10 ώρες το λέω, δεν ακούς τίποτα. Ένα αρχίδι του Καράμπαμπα. Ένα αρχίδι, και ξαναπες το. Ένα αρχίδι του Καράμπαμπα. Θέλεις? Θέλω, ναι. Θα μου το Να στείλεις. το φέρω. Ναι, στείλ' το. Κι αυτό. Γι' αυτό. να- Καύλα, σπίτα όλα. Να σου πω, Έλα. να στα φέρω αυτά, έτσι. Φέρτα μου, έχω καβλώσει άσχημα. Φέρτα ρε μαλάκα, 10 ώρες το είπα, και, 50 φορές το είπα. Α, και όπως έρχεσαι με το αρχίδι, φέρε και ένα... Καλά, να σου πω, πάρε τα αρχίδια μου τώρα. Εντάξει, έχει Μαλάκα, μαλάκα. έγινε, γεια. Μια χαρά.